Μάλιστα. Άννα, μου σε ευχαριστούμε πολύ και σε καλημερίζουμε. Και από νωρίς το πρωί που είπαμε, κύριε Πάγκαλο, ότι πρόκειται να έρθει στην εκπομπή και να συζητήσουμε από αφορμή αυτό το βιβλίο και γι' αυτό, αλλά και γενικότερα θέματα, έχουν έρθει πάρα πολλά μηνύματα και θετικά και αρνητικά. Φυσικό είναι. Φυσικό είναι, προφανώς. Ένας δημόσιος διάλογος υπάρχει γύρω από όλο αυτό που επανέρχεται από αφορμή την έκδοση του βιβλίου. Αλλά ξέρετε, υπάρχει μια βασική ιδέα που διατρέχει τις περισσότερες των σκέψεων που έχουν κατευθεί εδώ από τους φίλους που μας παρακολουθούν. Ότι ακόμα και αν ισχύει, η κουβέντα γίνεται από την πλευρά των πολιτικών, της πολιτικής τάξης, απέναντι στην κοινωνία, σαν μια προσπάθεια να είμαστε όλοι το ίδιο. Δηλαδή ότι και εκείνοι που διοικούσαν και εκείνοι οι οποίοι απολάμβαναν, βάλτε την έκφραση εισαγωγικά, τις παραλήψεις της διοίκησης. Που είναι πολλοί, αλλά δεν είναι όλοι. Τις παρανομίες κτλ. Εκτός ότι δεν είναι όλοι. Δηλαδή, έχω εδώ παραδείγματα από ναυτικούς μέχρι γυναίκες άπορες τελείως, ας πούμε, που δεν έχουν καμία σχέση με όλο αυτό. Λέω λοιπόν, ακόμα και αν είναι έτσι, δεν είναι το ίδιο πράγμα ο διοικών με το διοικούμενο. Ναι, αυτό είναι σωστό, αλλά είναι μια λάθος προσέγγιση, ξέρετε. Είναι η λάθος προσέγγιση. Γιατί είναι μέρος του μυθεύματος. Αυτή τη στιγμή το σύνολο της πολιτικής γνωρίσης βασίζεται σε ένα μύθευμα. Διαφορετικό κατά κόμματα και σε σχέση με την αντιπολίτευση, σε σχέση με την κυβέρνηση, αλλά το μύθευμα είναι γενικό. Ονομάζω μύθευμα ένα κατασκευασμένο μύθο, έτσι, ο οποίος δεν έχει καν καμία σχέση με φυσικά φαινόμενα όπως είχαν οι αρχαίοι μύθοι ή με την θρησκευτική αγωνία. Υπάρχουν αυτοί που λένε ότι αυτή τη στιγμή μας εκμεταλλεύονται οι ξένοι, οι οποίοι είναι τοκογλύφοι. Ξέρετε ότι το χρέος μας έχει ρυθμιστεί. Έχει τελειώσει το θέμα του χρέους. Με το PSI και όλες αυτές τις ρυθμίσεις, το κούρεμα έχει τελειώσει το θέμα του χρέους. Αυτά τα 11,5 δις δεν πάνε στο χρέος. Αυτά πάνε στην κάλυψη των ελλημάτων. Αυτή τη στιγμή δημιουργούμε ελλείμματα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το δημόσιο συνεχίζει να παράγει ελλείμματα, δηλαδή να ξοδεύει περισσότερα από αυτά που εισπράττει. Ο σωστός τίτλος του βιβλίου δεν θα ήταν μαζί τα φάγαμε. Ο σωστός τίτλος του βιβλίου θα ήταν μαζί τα τρώμε. Ήταν η επόμενη ερώτηση που θέλω να σας κάνω. Στην ίδια κατάσταση. Δεν έχει σταματήσει η σπατάλη, δεν έχουν σταματήσει τα ελλείμματα, δεν έχουν σταματήσει οι περιττές δαπάνες. Προς συγκεκριμένες κατευθύνσεις όμως, κύριε Πρόεδρε. Όχι προς όλους. Μα αυτό λέει το βιβλίο μου, δεν το έχετε διαβάσει. Γιατί ξέρω ότι οι δημοσιογράφοι δεν διαβάζετε ποτέ. Όχι, κάνετε λάθος. Έχω εδώ πάρα πολλά. Το κατέβασα. Εγώ το κατέβασα. Να διαβάσετε και τον κύριο Πάσχο Μανδραβέλη, το οποίο προσφάτως διαγράψατε από ό,τι ξέρω. Δεν διαγράφουμε. Η ΕΣΥΑ τον διάγραψε. Γιατί αυτή η αντίληψη. Όλοι τρώμε, όλοι διαγράφουμε, όλοι διοικούμε, δεν είναι ίδια. Είσαστε όλοι. Όχι. Είσαστε όλοι. Έχετε πλειοψηφία, μειοψηφία. Η Ελληνική Βουλή είμαστε όλοι Έλληνες. Κύριε Πάγκαλέ, μου είναι σαν να μου λέτε ότι εγώ ευθύνομαι. Εσείς ευθύνεστε. Αυτό είναι το λάθος. Δηλαδή για την Ελληνική Βουλή δεν ευθυνόμαστε όλοι. Ευθύνεται ο καθένας για το κόμμα του. Όχι, ο καθένας για τη θέση που έχει. Αυτά που έχει πει, αυτά που έχει κάνει. Κάνετε λάθος. Για την Ελληνική Βουλή αυτό είναι μέχρι τις εκλογές. Μετά τις εκλογές για την Ελληνική Βουλή ευθυνόμαστε όλοι. Έχουμε μια συνευθύνη. Ακόμα και καταψηφίζεις μετά το οποίο ο άλλος επιλέγει. Βεβαίως, ακόμη και το καταψηφίζεις έχεις ευθύνη. Γιατί το καταψηφίζεις πάντα για κάποιο λόγο. Ναι, δηλαδή, ας πούμε, ο ΣΥΡΙΖΑ καταψήφιζε προτάσεις της κυβέρνησης του ΠΑΣΟΚ, οι οποίες ήταν λαθασμένες και καταδικαστικές, καταδίκαζαν την εθνική οικονομία, αλλά τα καταψήφιζε γιατί? Γιατί ζήταγε παραπάνω. Ζήταγε παραπάνω διορισμούς. Ωραία. Ζήταγε περισσότερα προνόμια για τους δημόσιους υπαλλήλους. Μην μπαίνουμε όμως στα επιμέρους. Ναι, αλλά με φεύγετε. Λοιπόν, το θέμα της ηρευθύνης. Εγώ το βλέπω τελείως διαφορετικά. Εγώ θεωρώ ότι αν θέλουμε να λειτουργήσουμε ως συγκροτημένο, σύγχρονο, πολιτισμένο έθνος, έχουμε μια συνευθύνη. Για αυτά που λέμε, για αυτά που κάνουμε και για αυτά που δεν κάνουμε. Προφανώς. Βέβαια, σε μια συζήτηση πολιτική μεταξύ μας, μπορείτε να μου πείτε εσείς εμένα ότι εγώ έλεγα αυτό ενώ εσύ δεν έλεγες κτλ. Αυτό ναι, αλλά τελικά δεν έχει νόημα όλο αυτό. Απέναντι στους τρίτους μπορεί να πάμε να πούμε ότι εγώ, ξέρετε, με συγχωρείτε, είμαι Έλληνας, αλλά δεν ευθύνομαι για το έλλειμμα, γιατί ανήκω ήμουν ο παδός του Μάνου, ο οποίος τα έλεγε. Έτσι δεν είναι αυτό θέση. Ναι, αλλά λοιπόν, εμείς συζητάμε στο εσωτερικό μας με βάση το τι θα πούμε στους ξένους ή με βάση το να καταλήξουμε να ξέρουμε τι κάνουμε. Και γι' αυτό εγώ λέω στο βιβλίο μου πολύ σαφώς ότι επειδή δεν υπερασπίζεται αυτή η θέση, δεν είναι υπερασπίσιμη, εγώ αποχώρησα. Δεν είπα ότι, ξέρετε, έγραψα ένα άρθρο το 90 και ένα άλλο το 94 και διαφώνησα μια φορά στην Κεντρική Επιτροπή του ΠΑΣΟΚ. Έτσι, ήμουν εκεί. Εφόσον ήμουν εκεί, είμαι συνυπεύθυνος, σηκώνομαι και φεύγω.
Άρα θα έπρεπε και όλοι να σηκωθούν να φύγουν οι υπόλοιποι. Εγώ θεωρώ ότι έπρεπε όλοι να σηκωθούν να φύγουν. Πρέπει να φύγουν όλοι τώρα. Όλοι τώρα. Βέβαια, όλη η Βουλή. Διότι αυτή τη στιγμή τα κόμματα της αντιπολίτευσης τι λένε. Λένε πρώτο μύθευμα μας χρωστάει, είναι ψέματα αυτό. Είναι ψέματα. Τα ελλείμματα προσπαθούμε να καλύψουμε. Τις σπατάλες συνεχίζουμε να τρώμε. Και τα Δεύτερο μύθευμα, όχι γιατί η κατάσταση συνεχίζεται. Λάθη μπορεί να έχουμε διορθώσει. Δεύτερο μύθευμα. Το δεύτερο μύθευμα είναι ότι ότι υπάρχουν οι λίγοι που κλέψανε και οι πολλοί που δεν κλέψαν. Μα είναι λάθος αυτό, δεν δημιουργείται έτσι το χρέος. Και αυτό που αποδεικνύω στο βιβλίο μου και το αποδεικνύω σε συγκεκριμένα οικονομικά στοιχεία είναι ότι πολλοί που κλέβουν λίγο κάνουν μεγαλύτερη ζημιά τελικά από λίγους που κλέβουν πολύ. Ξέρετε όμως κύριε Πάγκαλε, επειδή το έλεγα το πρωί συζητώντας με εδώ τους φίλους. Δηλαδή, και δίνω και συγκεκριμένα. Όμως, κατανοητό αυτό που λέτε, το έχετε εκφράσει και πολλές φορές στο παρελθόν. Εγώ που μετήχα και έχω συνευθύνη, λέει ένας πολίτης, υπέστην όμως και το αποτέλεσμα αυτού του πράγματος. Μου κόπηκε ο μισθός, μου κόπηκε η σύνταξη, θα βγω αργότερα στη σύνταξη, μου μειώθηκαν τα εισοδήματα, αυξήθηκε η εφορία. Ο άλλος που έχει και αυτό συνευθύνει, ο πολιτικός, τι έπαθε, τίποτα. Αυτό είναι σωστό. Μα δεν είναι οι πολιτικοί τα πήραν τα λεφτά. Όχι, αυτό δεν είναι σοβαρό. Όχι, λέω, όχι πήρε, που συμμετείχε εδώ από την πλευρά της συνευθύνης. Διοίκησε με αυτόν τον τρόπο. Αν δεν μπούμε σε αυτή τη συζήτηση, ποιος έχει. Ξέρετε, οι πολιτικοί είναι και μόνοι που έχουν υποθενέσχες. Το οποίο τίθεται υπό την κρίση του λαού γιατί δημοσιεύεται. Έτσι, το ποθενέσχες των δημοσιογράφων, το ποθενέσχες των δημοσίων υπαλλήλων δεν δημοσιεύεται πουθενά. Σωστό είναι αυτό. Και επειδή ερώτησα κάποτε τον προηγούμενο εισαγγελέα του Αριουπάγου, του λέω τι γίνονται αυτά τα ποθενέσχες. Μου λέει επειδή δεν έχουμε προσωπικό, μπαίνουν σε μια αποθήκη όπου είναι εκεί. Μου λέει άμα θέλεις πήγαινε δέστα. Εμείς προσωπικό να τα ψάξουμε δεν έχουμε. Άρα είναι εικονικά ποθενέσχες. Όμως παρόλα αυτά. Λοιπόν, να σας συνεχίσουμε. Στην επίπεδο της διοίκησης εννοώ. Δεν εννοώ στην επίπεδο της διοίκησης υπάρχουν κλάδοι της διοίκησης που είναι συνολικά διεφθαρμένοι. Δεν το λέω εγώ. Το έχει πει ο συνήγορος του πολίτη. Το έχει πει ο κύριος Ρακιτζής, ο επιθεωρητής Δημοσίας Διοίκησης. Η εφορία, η πολεοδομία είναι συνολικά διεφθαρμένη. Εδώ είναι η ευθύνη των πολιτικών. Αυτή ακριβώς είναι η ευθύνη των πολιτικών. Βεβαίως. Και εγώ αναρωτιέμαι ποιο πολιτικό κόμμα από αυτά που ζήτησε την ψήφο του ελληνικού λαού στις τελευταίες εκλογές ήρθε και είπε μεγαλύτερες κυρώσεις, να σταματήσουν τα υπηρεσιακά συμβούλια να απαλλάσσουν τους συναδέλφους τους. Ποιο συνδικαλιστικό όργανο, η ΑΔΔ είχε θέση από αυτού του θέματος. Είχε θέση να πει ότι ζητάω μεγαλύτερη ηθική, μεγαλύτερο ήθος, να σταματήσει η διαφθορά στο δημόσιο τομέα. Είπε ποτέ κανένας κλάδος οργανωμένος ότι εμείς πράγματι φοροδιαφεύγουμε? Όχι, αλλά μεταφέρει όμως. Εγώ τόλμησα να πω αυτό που έχετε πει κατά κόρον εσείς οι δημοσιογράφοι, το γράφετε, το λένε όλες παντού. Ότι οι δικηγόροι, ο μέσος δικηγόρος της Αθήνας έχει εισόδημα, αν δεν κάνω λάθος, 1.500 ευρώ το χρόνο. Κάτι τέτοιο. Και είπε ότι αυτό είναι εξωφρενικό και προφανώς οι δικηγόροι φοροδιαφεύγουν. Και συνήλθε το Διοικητικό Συμβούλιο του Δικηγορικού Συλλόγου και μου αφήρεσε ομοφόνος τον τίτλο του επιτήμου δικηγόρου. Με ξεφτέλησαν δηλαδή. Να σας πάω σε ένα παράδειγμα το βιβλίο σας. Ναι. Γράφεται στο βιβλίο, τον Απρίλιο του 2012 εντοπίστηκε από το ΣΔΟΕ αγρότης που δήλωνε ετήσιο εισόδημα 30.000 και ταυτόχρονα διέθετε 2 διθέσια Ferrari 4.500 κυβικών αξίας 200.000 ευρώ και μάλιστα με πινακίδες Πολυτέκνου. Ναι, αυτό είναι το βιβλίο μου. Είναι ένα κομμάτι από το βιβλίο σας. Είναι παπαρολογία, έχει πάρει τα φανταχτερά παραδείγματα. Γι' αυτό δεν το διαβάζετε. Έχω πάρει μερικά από τα φανταχτερά παραδείγματα. Δεν είναι σοβαρός τρόπος για να διαβάσετε το βιβλίο. Πάρτε το βιβλίο να το διαβάσετε. Έχω την αξίωση να διαβάσετε το βιβλίο. Εσείς δεν έχετε αξίωση να το διαβάσετε. Το βιβλίο είναι στον υπολογιστή. Αυτά είναι τα φανταχτερά παραδείγματα. Θέλω να ρωτήσω για αυτό το φανταχτερά. Γι' αυτό θέλω να ρωτήσω. Η πολιτική, η διοίκηση, η πολιτική και με ήττα και με μικρογιώτα. Τι έκαναν για αυτόν τον άνθρωπο? Προφανώς τίποτα. Και για 2 λόγους. Πρώτον, γιατί ο βραχίων του κράτους, με συγχωρείτε εδώ, δεν είναι ο πολιτικός, ποιος δηλαδή, τι η πολιτική. Τι εννοείται, τον βουλευτή της περιοχής του, τον υπουργό, τον αρμόδιο υπουργό. Είπατε ότι όλοι έχουν ευθύνη. Το κράτος έχει βραχίωνα. Ο βραχίων είναι η δημόσια υπαλληλική ομάδα η οποία ασχολείται με το θέμα. Το οποίο ελέγχει ο επικεφαλής. Είπαμε ότι είναι παντελώς διαφθαρμένη. Την οποία ελέγχει ο επικεφαλής. Την οποία ελέγχει ο επικεφαλής, ο οποίος κινείται μέσα σε ορισμένα πλαίσια. Εγώ, αν θέλετε, αλλά πρέπει ότι πάτε πάλι να την κάνετε λάθος τη συζήτηση. Όχι, γιατί? Πάτε πάλι να φορτώσουμε στους 300 βουλευτές, στους 500. Δεν θέλω να φορτώσω σε κανένα, προσπαθώ να καταλάβω. Θέλετε να φορτώσετε. Σε κανένα δεν θέλω να φορτώσω. Στους πολιτικούς που δεν σημαίνει και τίποτα, έτσι. Όχι, ως λέξη.
Έτσι. Σημαίνει ότι αυτό που θέλουμε να καταλάβουμε και πρέπει να καταλάβουμε, δεν θα κάνουμε τίποτα εδώ πέρα, σε αυτόν τον τόπο, εάν δεν πάρουμε την απόφαση ότι έχουμε μια συνολική ευθύνη. Και αυτή η συζήτηση, εμένα τιμωρείς, άμα σε σταματήσει ένας τροχαίος, η κλασική αντίδραση του Ριομιού είναι: μα εμένα θα με τιμωρήσεις που δεν φοράω ζώνη, όταν αυτός πριν πέρασε το κόκκινο φανάρι. Πιθανόν να έχει δίκιο. Αλλά τι σημασία έχει ως επιχείρημα αυτό? Κανένα. Έτσι. Αν θέλετε την προσωπική μου γνώμη, κανένα. Μα έτσι λειτουργούμε όμως. Το ερώτημα είναι όμως και παραμένει. Και έτσι σκεφτόμαστε. Να σας πω, κύριε Πάγκαλε, ειλικρινά όμως τώρα. Αν δεν ήμασταν. Να πω και το τρίτο μύθισμα που είναι ενδιαφέρον. Να πείτε και το. Λοιπόν, γιατί αυτή είναι η κυβέρνηση τώρα. Έτσι. Τα κυβερνητικά κόμματα, δηλαδή η Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ και η Δημάρ, όπως λέει, η Δημοκρατική Αριστερά. Για το τώρα λέτε. Για το τώρα. Ναι. Διότι και οι τρεις εκέρδισαν τις εκλογές και συνεχίζουν να δίνουν την εντύπωση ότι υπάρχει περιθώριο διαπραγμάτευσης. Ενώ δεν υπάρχει. Κανένα. Κανένα. Λένε ψέματα. Ναι. Και προεκλογικά που έλεγαν γιατί πάνε για ψέματα. Και συνεχίζουν να λένε ψέματα. Δηλαδή η ιδέα ότι θα πάμε στο Συμβούλιο Υπουργών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θα τους πούμε δεν κάναμε τίποτα ή σχεδόν τίποτα από όσα είχαμε υποσχεθεί ότι θα κάνουμε. Αλλά φέρτε τη δόση του Σεπτεμβρίου γιατί την έχουμε ανάγκη. Αυτό είναι ψέμα. Είναι λάθος, δεν υπάρχει. Κάναμε. Τι κάναμε, δηλαδή? Κάναμε. Έχει μειωθεί το έλλειμμα 24 δις, ξέρω κι εγώ. Ο κόσμος πεινάει. Υπάρχουν 1 εκατομμύριο άνεργοι. Αν πεινάει ο κόσμος, είναι κάτι που δεν αφορά τους υπουργούς της ΕΟΚ, έτσι. Ναι, αφορά όμως τους υπουργούς της κυβέρνησης. Αφορά τους υπουργούς της κυβέρνησης και θα σας πω. Το 1 εκατομμύριο άνεργοι και το 50% ανεργία στους νέους, κάποιος αφορά. Λοιπόν, κάτι έχει γίνει για να γίνει αυτό. Να σας πω εδώ τι συμβαίνει, έτσι. Γιατί είναι μια σημασία το να πούμε, δηλαδή ότι. Επειδή υπάρχουν άνεργοι, πρέπει να συνεχίσουν οι δημόσιοι υπάλληλοι να αυξάνονται και να μην εργάζονται. Όχι. Το αντίθετο. Αυξήθησαν στα πληροφορία οι δημόσιοι υπάλληλοι. Όχι. Αυξήθησαν οι δημόσιοι υπάλληλοι. Δεν εφαρμόστηκε το 10 προς 1. Μα εδώ η ίδια. Η αναλογία αυτή τη στιγμή που θα βγει, γιατί θα βγουν αυτά τα νούμερα, είναι γύρω στο 6 προς 1, 5 προς 1. Δηλαδή αυτό που υπήρχε στο παρελθόν. Δηλαδή η προσπάθεια. Συνεχίστηκε με την παρουσία του Σόλεφ όμως, κύριε Πάγκαλε, γιατί ήσταν αντιπρόεδρος της κυβέρνησης 3 χρόνια, 2,5 χρόνια. Και εγώ έστειλα δεκάδες εισηγήσεις στους υπουργούς, ζητώντας να μειωθεί το προσωπικό συγκεκριμένων φορέων και οργανισμών, τους οποίους καταργούσαμε ή συγχωνεύαμε. Τι συμβαίνει από αυτό? Η μισή από αυτούς που πρότειναν να συγχωνευτούν ή να συγχωνευτούν δεν έγινε καμία εξέλιξη, υπάρχουν όπως ήταν, έτσι και λειτουργούν με τις δικές τους και όλα. Και στους υπολείπους που συγχωνεύτηκαν ή καταργήθηκαν, το προσωπικό δεν μειώθηκε, αλλά όπως ήταν μεταφέρθηκε αλλού. Μεταφέρθηκε αλλού. Λοιπόν, αυτό πρέπει να το καταλάβουμε. Δεν μπορούν να προχωρήσει η ελληνική οικονομία. Οι άνεργοι δεν πρέπει να βοηθηθούν με την ελάφρυση των εξόδων του δημόσιου τομέα. Δεν θα βιώσει την ύφεση η ελάφρυνση των εξόδων, εάν δηλαδή υπάρξει δυνατότητα το κράτος να κάνει επενδύσεις αντί να μοιράζει μισθούς και ημερομίσθια και δώρα και βραβεία και συμβούλια. Ωραία. Η μείωση είναι με πολύ συγκεκριμένο τρόπο. Η μείωση των δαπανών του κράτους δεν έχει γίνει. Όχι, μισό λεπτό κύριε Πάγκαλε, γιατί αυτό είναι κρίσιμο και επειδή τα έχουμε ξανασυζητήσει εδώ. Επειδή δεν έχει γίνει, όπως λέτε, η μείωση των δαπανών του κράτους. Η μείωση αυτή των δαπανών του κράτους πέραν των περιφερειακών ζητημάτων, δηλαδή λιγότερο χαρτί και λιγότερα στυλό και λιγότερο μελάνι. Δεν πρόκειται να μιλάω για αυτά. Ναι, λέω πέραν αυτό. Σημαίνει ότι πρέπει να πάει η κυβέρνηση σε απολύσεις στο δημόσιο. Ξέρετε γιατί μιλάω? Αυτή τη στιγμή έχουμε έναν ΟΣΕ, ο οποίος έχει μάζα αμοιβών για μισθούς, ημερομίσθια, επιδόματα, αμοιβές συμβουλίων κτλ. Αυτό το σύνολο των χρημάτων είναι μεγαλύτερο από το τζίρο του. Όχι από τα κέρδη του. Μεγαλύτερο από το τζίρο του. Έτσι. Είναι δηλαδή ένα κατάστημα που κανένας λογικός άνθρωπος δεν θα τα κρατούσε 24 ώρες. Οποιοςδήποτε μας είχε ένα κατάστημα και έκανε τον περασμένο μήνα ότι είχε μισθούς περισσότερο, δεν θα το κρίναμε. Το κατάστημα αυτό δεν το είχαμε εμείς, κύριε Πάγκαλε. Μα το έχουμε. Αυτό λέω, το είχε μια, γι' αυτό λέω για τη διοίκηση. Και εμείς το πληρώνουμε. Εμείς το πληρώνουμε. Όχι, ποιοι είναι οι πολίτες, δεν όλοι οι Έλληνες πολίτες. Ως πολίτες λέω. Εγώ δεν φορολογούμενοι. Άρα θέλετε λουκέτα και απολύσεις, ιδιωτικοποιήσεις. Ναι. Όπως το πάτε όμως καταλαβαίνω όλοι μαζί θα φάγατε δημόσιοι υπάλληλοι. Όχι, δεν είναι δημόσιοι υπάλληλοι. Πάλι και εδώ πάμε να κάνουμε μια λάθος συζήτηση, να μπούμε μπροστά και να πούμε οι καημένοι δημόσιοι υπάλληλοι. Έτσι. Όχι, δεν λέμε μα είναι καημένοι. Κλασικό το κόλπο αυτό. Κοιτάξτε, επί χρόνια διάβαζα το θέμα των αυθαιρέτων.